Με επιτυχία διεξήχθη σήμερα η συνάντηση αθλητών Κύπρου και Ελλάδα στην άρση βαρών σε πάγκο ατόμων με αναπηρία στο Αθλητικό Κέντρο Σπύρος Κυπριανού στη Λεμεσό. Η εν λόγω διοργάνωση πραγματοποιήθηκε για δεύτερη φορά και διεξάγεται με αφορμή το πρωτόκολλο αθλητικής συνεργασίας μεταξύ των δύο χωρών. Στη διεθνή συνάντηση συμμετείχαν σπουδαίοι παραολυμπιονίκες της άρσης βαρών όπως η Μαρία Μάρκου, ο Γκρέμις Μωυσιάδης, ο Δημήτρης Μπακοχρήστος και ο Αναστάσιος Μπάος. Το άθλημα της άρσης βαρών σε πάγκο το τελευταίο διάστημα έχει αναπτυχθεί πάρα πολύ. Χαίρομαι ιδιαίτερα γι' αυτό. Βλέπουμε όλο και περισσότερο να έρχονται αθλητές με αναπηρία στον χώρο του αθλητισμού. Βλέπω πολλά καινούργια παιδιά που προσπαθεί γενικά να ανεβάσει την άρση βαρών σε πάγκο η Κύπρος. Και θέλω πάρα πολύ να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που μας έχει καλέσει για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά. Ευελπιστώ ότι η άρση βαρών σε πάγκο στο παραολυμπιακό άθλημα της άρσης βαρών σε πάγκο έχει πάρει το δρόμο ο οποίος έπρεπε να πάρει. Είμαστε έτοιμοι. Ευελπιστώ ότι θα έχουμε και καινούριους αθλητές στο άθλημα μας. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον άθλημα, εγώ το απολαμβάνω και πρέπει να ομολογήσω ότι κάθε χρόνο βλέπω βελτίωση και εξέλιξη. Το άθλημα της άρσης βαρών σε πάγκο ατόμων με αναπηρία άρχισε να δραστηριοποιείται στην Κύπρο από το 2016 με τη διεξαγωγή του πρώτου Παγκυπρίου Πρωταθλήματος που διοργανώθηκε από την Κυπριακή Ομοσπονδία Άρσης Βαρών.